Με αρκετές κορυφές, ύψους άνω των 2 χιλιόμετρων, τα Τζούμερκα είναι μεγάλα και επιβλητικά. Αυτός ο τεράστιος όγκος είναι σκεπασμένος με υπέροχα μεικτά δάση, τα οποία διασχίζονται από πολλά αριάκια και ποτάμια. Το τοπίο είναι άγριο. Έτσι, αν θέλει κανείς να επισκεφθεί την φύση και τα χωριά της περιοχής, καλό είναι να έχει κατάλληλο μεταφορικό μέσο. Για τα μέλη της λέσχης 4x4 της Άρτας, η αγορά ενός τζιπ είναι μόνο το πρώτο βήμα για να αποκτήσει κανείς ένα σωστό εργαλείο. Θες μια πολύ καλή μηχανή, θες ενισχυμένα διαφορικά, θες μεγάλα λάστιχα, θες άλλα βοηθητικά, θες ανάρτηση. Αυτό το αυτοκίνητο είναι ένα Land Rover. Αυτή τη στιγμή, αν θα το βρεις στην αγορά να το αγοράσεις, θα το πάρεις με 5-6 χιλιάρικα. Και μετά πρέπει να δώσεις, για να το φτάσεις σε αυτό το επίπεδο, ας μην το πω γιατί θα με ακούσει και η γυναίκα μου και ποιος την αντέχει. Με τα κάπως μεταλλαγμένα αυτοκίνητά τους, οι οδηγοί μπορεί να φτάσουν σχεδόν παντού στο βουνό. Ξεκινάμε όμως χαλαρά στην άσφαλτο. Πριν χαθούμε στην άγρια φύση, θέλουμε να δούμε και μερικά από τα τζουμερκοχώρια. Φτάνουμε στο Βουργαρέλι. Χτισμένο στη νότια πλευρά του βουνού, ανάμεσα σε δύο καταπράσινες λοφοσυρές, μοιάζει να αγκαλιάζεται από το δάσος Ελάτης. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα χωριά της περιοχής και η έδρα του Δήμου Αθαμανίας, που αποτελείται από συνολικά 12 δημοτικά διαμερίσματα στις πλαγιές των Τζουμέρκων. Σταματάμε στην κεντρική πλατεία, με τις γερμανικές βόμβες της να θυμίζουν πολύ πιο δύσκολες εποχές σε αυτά τα βουνά. Σε υψόμετρο 800 μέτρων μας προσφέρει μια πανέμορφη θέα προς τους πρόποδες του βουνού. Εμείς όμως δεν σταματάμε για πολύ και συνεχίζουμε στον όμορφο δρόμο που περνάει ανάμεσα στα έλατα και στα πλατάνια. Μετά από περίπου 1/4 φτάνουμε στο Αθαμάνιο, το μεγαλύτερο δημοτικό διαμέρισμα του ομώνυμου Δήμου. Το όνομα Αθαμάνιο προέρχεται από τον αρχαίο πολιτισμό που αναπτύχθηκε στα Τζουμέρκα, εξού και τα αθαμανικά όρη. Το χωριό αυτό εδώ καταρχήν λέγονταν Λουψίστα. Το 1935 περίπου μετονομάστηκε σε Λειψό και αργότερα, είναι μερικά χρόνια τώρα, πήρε το όνομα Αθαμάνιον από τους Αθαμάνες, τους παλιούς που ήταν εδώ στην περιοχή. Ο ιερέας Κωνσταντίνος Τσίπρας είναι 91 ετών και έχει ζήσει σχεδόν όλη του τη ζωή στο χωριό. Έζησε εποχές πολύ διαφορετικές από την ηρεμία που αντικρίζουμε εμείς. Το καλοκαίρι του 1940, με τους Ιταλούς να ετοιμάζονται να επιτεθούν στην Ελλάδα, επιστρατεύτηκε στην Άρτα. Καθίσαμε μερικές μέρες εδώ στην Άρτα και μετά πήγαμε στην Άμενα, στη γραμμή αυτή εκεί, πιο πίσω λίγο, και εκπαιδευόμαστε εκεί μέχρι το 28 πρωί. Μας επιτέθηκαν, τους κρατήσαμε εκεί επί 20 μέρες. Μετά είδαν οι δικοί μας ότι δεν συνέφερνε να είμαστε άμενα και να μας χτυπάνε με τα όπλα που δέθηκαν και μεταβάλαμε την άμενα σε επίθεση. Λίγα από τα κτίρια της εποχής εκείνης όμως έχουν διατηρηθεί μέχρι σήμερα. Τα σπίτια είναι καινούρια, αυτά από δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι το 1943, 28 Οκτωβρίου, τα κάψανε οι Γερμανοί, και ο δεύτερος λόγος είναι ότι το 1967 έγινε ένας αρκετά μεγάλος σεισμός με επίκεντρο την περιοχή μας, είχε μέγεθος 6,1 ρίχτερ, καταστραφήκαν πάρα πολλά σπίτια. Παρ' όλα αυτά όμως, το χωριό κρατάει κάποια παραδοσιακά στοιχεία στα κτίσματά του. Άφθονα πεντακάθαρα νερά ξεχυλίζουν από τις κρίνες ή κυλούν κάτω από πέτρινα γεφύρια. Αφήνουμε το χωριό και ανεβαίνουμε πιο ψηλά στο βουνό. Σχεδόν σε κάθε γωνιά οι εικόνες είναι μοναδικές. Μπορεί για κάποιους η αγάπη για τη φύση να είναι ασύμβατη με τα μεγάλα βενζινοκίνητα αυτοκίνητα. Όμως τα μέλη της λέσχης ισχυρίζονται ότι δεν επιβαρύνουν με την παρουσία τους το περιβάλλον. Αντιθέτως, το προστατεύουν. Η λέσχη έχει ενταχθεί το 2005 στην πολιτική προστασία και τους θερινούς μήνες προστατεύουμε δάση του νομού μας. Αυτό τα λέει όλα. Μετά υπάρχει σύλλογος, είμαστε λέσχη, υπάρχει οργάνωση, υπάρχουν οι προέδροι, αντιπροέδροι. Όταν θα πάμε κάπου, μια εξόρμηση θα είναι όλα οργανωμένα. Δεν θα κάνει ο καθένας του κεφαλιού του να μπει σε ένα γρασίδι να χαλάσει το χόρτο που σκάνει τα πρόβατα της περιοχής
ή να καταπατήσει οτιδήποτε ή να κόψει κάποιο δέντρο, ούτε να πετάξουν σκουπίδια. Όλα αυτά είναι ελεγχόμενα. Αυτό τα λέει όλα. Ότι βοηθάμε πάντα και προστατεύουμε το περιβάλλον. Γι' αυτό και είμαστε κοντά σε αυτό. Εμείς το αγαπάμε αυτόν τον τόπο πολύ περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον που θα έρθει να μου πει ότι είναι οικολόγος. Εγώ εδώ γεννήθηκα, εγώ εδώ μεγάλωσα. Από εδώ ζήσαν οι δικοί μας, από εδώ γίναμε άνθρωποι κι εμείς. Δεν είναι δυνατόν να μην τα αγαπάω εγώ και να τα αγαπάει κάποιος άλλος που πιθανώς να τον είναι σε ένα γραφείο και να νομίζει ότι ξέρει 5 πράγματα παραπάνω. Ο δρόμος φτάνει σε ένα ψηλό σημείο που ονομάζεται Σταυρός πριν περάσει στην επόμενη κοιλάδα, όπου κρύβεται το χωριό των Θεοδωριάνων. Κανείς δεν μπορεί να μείνει ασυγκίνητος από την εκπληκτική θέα του βουνού. Θα θέλαμε να καλέσουμε και όποιον ενδιαφέρεται, είτε έχει τετρακίνητο αυτοκίνητο φτιαγμένο, είτε είναι μόνος του, είτε με λέσχη από οπουδήποτε στην Ελλάδα. Είμαστε στη διάθεση του οποιοδήποτε. Μπορεί να έρθει να τον βοηθήσουμε, να του εξηγήσουμε, να του πούμε πού μπορεί να πάει, πού μπορεί να τα πουλάξει, πού μπορούμε να τον βοηθήσουμε τέλος πάντων. Εσείς δεν το κάνετε αυτό για κέρδος όμως? Εννοείται ότι δεν το κάνουμε για κέρδος. Αν ήταν να κερδίζω από αυτή τη δουλειά, θα ήμουν ευτυχισμένος. Αλλά αυτή η δουλειά είναι το πάθος. Για τους περισσότερους, το αυτοκίνητο είναι ένα κοινό μεταφορικό μέσο. Στα Τζουμέρκα όμως, τα 4x4 μπορούν να σας ταξιδέψουν σε μια άλλη διάσταση. Εκεί που η φύση υψώνεται και αγγίζει κυριολεκτικά τα σύννεφα της Υπήρου.